Φίλοι και φίλες των Σπορ, καλησπέρα σας. 26 μέρες πριν από την έναρξη του νέου πρωταθλήματος της Super League, ο Όφι δεν συμπληρώνει ούτε ενδεκάδα για προετοιμασία, ενώ τα οικονομικά προβλήματα φρενάρουν τη μεταγραφική ενίσχυση της κριτικής ομάδας. Μάλιστα, ενδεχομένως να χαθεί και ο Μίρνε Σίσιτς, ο οποίος δεν έχει υπογράψει ακόμη το νέο του συμβόλαιο και δεν θα το κάνει αν, όπως υποστηρίζει, δεν επανέλθει η διοίκηση του Όφι στην αρχική της προσφορά, η οποία περιλαμβάνει, όπως δηλώνει στο Κρέτα ο ποδοσφαιριστής, και μπόνους συμμετοχών και παραμονής που ανέρχονται στις 50.000 ευρώ. Στον Εργοτέλη η αγωνία έφτασε στο κατακόρυφο, καθώς ούτε σήμερα η Επιτροπή Εφέσεων της ΕΠΟ εξέδωσε απόφαση στην έφεση των Κιδινόμαυρων για τη γνωστή υπόθεση των καταγγελιών που έχει κάνει ο Εργοτέλης σε βάρος του Πανιωνίου και της Κέρκυρας. Το πρώτο μέρος της απόψινής εκπομπής είναι αφιερωμένο στην επικαιρότητα της ημέρας, ενώ το δεύτερο και το τρίτο περιλαμβάνουν τα πιο σημαντικά κομμάτια των προτάσεων που έκανε τέλη της περασμένης εβδομάδας ο πρώην πλέον πρόεδρος της ΠΑΕ Όφι, Κώστας Κλάδος, για την οικονομική εξυγίανση της ΠΑΕ. Να ξεκινήσουμε όμως με τα ρεπορτάζ και να περάσουμε στα τελευταία νέα από το ρεπορτάζ του Όφι. Ο Μάνθος Πουλινάκης είναι ο νέος πρόεδρος της ΠΑΕ Όφι μετά την παραίτηση του Κώστα Κλάδου. Η απόφαση αυτή ελήφθη ομόφωνα από τα 9 μέλη της διοίκησης που έδωσαν το παρόν στο απόψινό συμβούλιο της ομάδας. Τόσο ο Νίκος Μαχλάς όσο και ο Κώστας Τουγλής, που είχαν δεχτεί πιέσεις να αναλάβουν την προεδρία της ομάδας, δεν ενέδωσαν και έτσι τη θέση του προέδρου πήρε ο Μάνθος Πουλινάκης, ο οποίος και στο παρελθόν είχε εκφράσει ενδιαφέρον για την προεδρία της κριτικής ΠΑΕ. Μάλιστα, ρόλο στην απόφασή του έπαιξε και η συνάντηση που είχε πρόσφατα με τους οργανωμένους, αφού στο παρελθόν υπήρχαν αντιρρήσεις για την παρουσία του στα διοικητικά της κριτικής ομάδας από μερίδα φιλάθλων του Όφι. Η εξασφάλιση φορολογικής και ασφαλιστικής ενημερότητας και η κάλυψη των προσφυγών είναι το πρώτο μέλημα της νέας διοίκησης. Και φυσικά το θέμα που προέκυψε με τον Μίρνε Σίσιτς, ο οποίος δεν υπέγραψε το νέο του συμβόλαιο, καθώς όπως δήλωσε, ο Όφι άλλαξε την αρχική συμφωνία που προέβλεπε πέρα από το στάνταρ ποσό των 80.000 ευρώ και την καταβολή μπόνους συμμετοχών και παραμονής ύψους 50.000 ευρώ. Πάντως, σύμφωνα με πληροφορίες, η διοίκηση δεν θέλει να δώσει στο Σίσιτς περισσότερα από 70.000 ευρώ. Στο μέτωπο των προσφυγών, ο Καρακατσάνης ζήτησε την ενεργοποίηση της ποινής αφαίρεσης βαθμών και αξιώνει πλέον όλο το ποσό που το οφείλεται και το οποίο ανέρχεται σε 70.000 ευρώ. Το ίδιο ποσό διεκδικεί μέσω προσφυγής και ο Γενάδιος Ξενοδόχοβ, ο οποίος δεν υπολογίζεται από τον Νίκο Αναστόπουλο. Η προσφυγή του Ξενοδόχοβ δεν εκδικάστηκε σήμερα, καθώς ο Όφι πήρε αναβολή για τις 20 Αυγούστου. Ο νομικός της ΠΑΕ Μανώλης Φωτάκης ζήτησε και πήρε αναβολή, επικαλούμενος στο γεγονός ότι η νέα διοίκηση δεν έχει ακόμη συγκροτηθεί σε σώμα. Παράλληλα, η κριτική ΠΑΕ κατέθεσε έφεση στην προσφυγή που έχει κερδίσει ο Στάθης Τσαβλαρίδης, στον οποίο επιδικάστηκαν 126.000 ευρώ. Η κριτική ομάδα θεωρεί υπερβολικά τα χρήματα που επιδικάστηκαν στον αμυντικό του ατρωμίτου. Ο Βαγγέλης Μάτζιος θα συνεχίσει την καριέρα του εκτός απρόοπτου στην Μπακού από το Αζερμπαϊτζάν, η οποία του προσφέρει συμβόλαιο με τήσιες αποδοχές 180.000 ευρώ. Εμπλοκή λοιπόν παρουσιάστηκε στο θέμα της ανανέωσης του συμβολαίου του Μίρνε Σίσιτς με τον Όφι, καθώς όπως υποστηρίζει ο Σλοβαίνος μεσοεπιθετικός, η διοίκηση της κριτικής ομάδας άλλαξε την αρχική προσφορά που του είχε κάνει και την οποία ο ίδιος είχε αποδεχθεί, αφαιρώντας τα μπόνους συμμετοχής και παραμονής, τα οποία ανέρχονται σε 50.000 ευρώ. Ο Μίρνε Σίσιτς μίλησε για το συγκεκριμένο θέμα στην τηλεόραση Κρέτα. Λέω πολύ, δεν περιμέναμε ότι από τη στιγμή που την περασμένη εβδομάδα είπες εσύ ότι συμφωνήσαμε πολύ γρήγορα σε 5 λεπτά, ότι το θέμα θα κολλήσει στην πορεία. Τι ακριβώς έχει γίνει, θέλουμε να ακούσουμε και τη δική σου πλευρά. Ακριβώς έτσι όπως ήταν, όπως μιλήσαμε, που σας είπα Τρίτη βράδυ ότι σε 5 λεπτά συμφωνήσαμε, ήταν συμφωνία αυτή που συμφωνήσαμε μεταξύ μας. Η συμφωνία αυτή... Από εκεί και πέρα, δηλαδή Παρασκευή, Σάββατο, εντάξει, είχαμε κάτι προβλήματα, δεν έφτασε συμβούλιο, περίμενε μέχρι Δευτέρα, Τρίτη πρωί. Κανένα πρόβλημα αυτό, αλλά στην πορεία δεν. Καταρχήν, για να φτιάξεις ένα deal με έναν παίχτη, όπως και να είναι, δεν μπορείς να ανακοινώσεις και να βγάλεις την εφημερίδα. Όσο και να είναι, 20, 100 ή δεν ξέρω πόσα λεφτά, αυτό δεν είναι σωστό. Ναι. Και καταρχήν εγώ δεν ζήτησα ούτε παραπάνω ούτε λιγότερο. Να ξέρετε, κάτι γράφουν 130, 150, δεν ξέρω. Αυτά λεφτά δεν υπάρχουν. Ναι. Δικό μου συμβόλαιο ήταν πολύ λιγότερο, απλά ήταν μπόνους. Και μπόνους βέβαια συμφωνώ με αυτά, δηλαδή αν ομάδα μένει, που συμφέρει όλους μας, δηλαδή να μένει κατηγορία και να παίξω εγώ τα παιχνίδια που πρέπει, δηλαδή να καταφέρω εγώ μόνος μου τα μπόνους. Αυτά ήταν εξτρά.
Ναι. Οπότε αυτό συμφωνήσαμε. Και τώρα καταρχήν 70.000 είναι το ταβάνι και δεν ξέρω τι. Εγώ ούτε χρειάζομαι τα λεφτά. Δόξα τω Θεώ, δεν έχω κανένα ανάγκη ούτε για τίποτα άλλο. Επειδή αγαπάω την ομάδα, γι' αυτό τόσο καιρό περίμενα. Εγώ είχα προτάσει ήδη, δεν έφυγα, περίμενα. Οπότε δεν θέλω να ανακοινώσει κάποιος και να βγάλει το κόσμο πάνω μου. Ναι. Είναι φταίω εγώ. Εγώ κανένα πρόβλημα δεν έχω. Γι' αυτό το λόγο περίμενα αυτή την ομάδα, επειδή την αγαπάω, επειδή ήθελα να συνεχίζω εδώ και με το προπονητή, αλλά όχι να με κοροϊδεύει κάποιος και όλας. Εντάξει, θέλω πια φτάνει. Μύρνε, εσύ όταν μίλησες πρώτη φορά με τον πρόεδρο του ΟΦΗ, τον κύριο Κλάδο, ο οποίος παρατήθηκε πριν μερικές μέρες, στη συμφωνία που είπες και αμέσως μετά στους δημοσιογράφους ότι τα βρήκαμε σε 5 λεπτά. Ήταν πολύ πέρα... γρήγορα, επειδή μου είπανε αυτά είναι ότι συμφωνήσαμε ισχύει. Απλά περιμένουμε να κάνουμε συμβούλιο και αυτά και να υπογράψουμε. Για να υπογράψετε. Μέσα στη συμφωνία... Τετάρτη περίμενε Πέμπτη Παρασκευή, Σάββατο Κυριακή, Δευτέρα σήμερα κανένα δεν με πήρε, οπότε δεν ξέρω τι ούτε. Και μετά ξαφνικά με παίρνουν πρωί και μου λένε στην εφημερίδα γράφει ότι εσύ ζητάς παραπάνω από αυτά και αυτά. Και λέω τι γίνεται, τι είναι αυτά. Εγώ δεν τα έκανα αυτά, ούτε μίλησα με κάποιον. Όταν κάναμε κάποιον deal είναι μεταξύ μας. Ναι. Αυτό ήταν. Ναι. Τίποτα άλλο. Αυτή η συμφωνία που κάνατε ήταν για ένα ποσό συν τα μπόνους συμμετοχών και παραμονής. Επειδή το συμβόλαιο να μην κοροϊδεύουμε τον κόσμο, λεφτά δεν υπάρχουν. Ναι. Έχει κάθε ομάδα στην Ελλάδα έχει προβλήματα. Ιδιαίτερα εμείς έχουμε και από τα, δεν ξέρω, 3-4 χρόνια. Και εγώ το γνωρίζω και το ξέρω. Ναι. Και αυτό το λόγο συμφωνήσαμε κάτι. Αλλά αν ομάδα καταφέρει και να μείνει και να κάνει και να παίρνει λεφτά, τότε γιατί να μην τα κάνω εγώ τα μπόνους αυτά που συμφωνήσαμε να έχω και εγώ. Ναι. Να πάρεις κάτι περισσότερο δηλαδή. Αυτό ήταν. Δηλαδή δεν είναι ούτε αυτά τρελά λεφτά, ούτε τα συμβόλαια αυτά που γράφουν, αυτά δεν ισχύουν. Ναι. Οπότε θέλω να μάθει ο κόσμος ότι αυτά δεν ισχύουν. Ναι. Εγώ άλλα συμφώνησα, αλλά αν θα συμφωνήσουμε, δηλαδή αυτό που είπα και που μου είπε πρόεδρος ότι είναι καλά, δηλαδή ήταν αυτά τα μόνο μπόνους διαφορά και τώρα δεν θέλω να μου τα δώσουν. Οπότε δεν. Ναι. Δεν φταίω εγώ. Αν είναι έτσι, αν δεν μπορούμε να συμφωνήσουμε, θα πάρω εγώ δρόμο, θα φύγω. Ναι. Με τον πρόεδρο... Υπάρχουν πολλοί παίκτες που μπορούν να παίξουν για τέτοια λεφτά και να μείνουν. Εγώ ναι. Με τον πρόεδρο δεν είχατε συμφωνήσει πέρα από τα χρήματα που θα έπαιρνε σε ένα στάνταρ ποσό να υπάρχουν και μπόνους. Αυτά τα μπόνους που λέει. Ακριβώς. Για να μάθει ο κόσμος και να μην κοροϊδεύουν εμένα και να μιλήσουν δηλαδή έξω και να ξέρουν ότι εγώ δεν είπα αυτά τα τρελά λεφτά και εγώ δεν έκανα αυτό. Αυτό κάποιος, όποιος και ανακοίνωσε και τα είπε έξω, είναι ψέματα. Ναι. Δηλαδή πιστεύεις ότι στην πορεία στον Όφη το σκέφτηκαν καλύτερα και θέλησαν έτσι να σου δώσουν λιγότερα χρήματα? Κοίταξε να δεις. Αυτό που είπανε τόσα μπορούμε, τόσα εγώ περισσότερα ζήτησα, άλλα συμφώνησα μετά για τέτοια. Οπότε, δηλαδή επειδή ξέρω ότι υπάρχουν προβλήματα και δεν έχουν... Πέρα από αυτά, λέω εντάξει μπορεί αυτά, αλλά θα μου κάνετε τα μπόνους αυτά, αν είναι ομάδα έτσι και πάει καλά και να είναι αυτά. Ναι. Οκ, φύγαμε, τελειώσαμε και τώρα να μου αλλάξει. Όχι. Ναι. Πότε σου είπαν έτσι για αυτή την αλλαγή? Κοιτάξτε, εγώ πρέπει να σας πω σε όλους να μάθετε, γιατί αν αύριο δεν θα τελειώσω deal, εγώ Τετάρτη θα φύγω. Ναι. Επειδή αυτή μήνα πρέπει να κλείσω, να τελειώσω, έχω και εθνική ομάδα, οπότε δεν έχω χρόνο να περιμένω, άλλο πια περίμενα ήδη ένα μήνα. Ναι. Οπότε εσύ περιμένεις σήμερα τη διοίκηση, φαντάζομαι, ή μέχρι αύριο το αργότερο να κάνετε μια επαφή. Όπως πιστεύετε και εσείς, εγώ δεν μπορώ να πάρω κανέναν και να κυνηγάω για τέτοια πράγματα, δηλαδή αυτό που είπαμε, οπότε περιμένω να με πάρουν αυτοί. Έτσι θα έπρεπε να ήταν σωστό. Αν δεν θα με πάρει κανείς, οπότε Τετάρτη πρωί θα φύγω από εδώ, τι να κάνω. Θα ευχαριστήσω τον κόσμο όλος που ήταν γύρω-γύρω και αυτά και ο καθένας με τον δρόμο του. Αυτός είναι ο λόγος που με πληροφόρησαν δεν πήγε σήμερα στην προπόνηση, Μύρνε, ήταν ότι... Πώς να πάω, δηλαδή πώς να πάω στην προπόνηση αφού δεν έχω ούτε συμβόλαιο ούτε δεν έχω κάποιον να μιλήσω και αυτά. Μία εβδομάδα είμαι εδώ, κάνω κάθε μέρα προπόνηση διπλή και να περιμένω ποιον. Εγώ δεν είμαι το άλλο πια παιδί 20 χρόνων, εγώ έχω κάτι πίσω μου. Έχω φτιάξει κάτι. Εγώ να παρακαλάω κάποιον και να σταματάει, όχι άλλο πια. Δηλαδή να πρέπει να το κόσμο να μάθει, επειδή τέρμα τα ψέματα. Άλλο πια δεν πάει έτσι. Ναι. Πρέπει να κάτσουμε κάτι και να αλλάξουμε αυτό τον Όφη. Δηλαδή για κάτι αύριο καλύτερο, δηλαδή πρέπει να συνεχίζει. Και πρέπει να ξεκινήσει κάτι πιο ωραίο, πιο καλό. Δηλαδή αυτό που είναι μέχρι τώρα δεν πάει άλλο πια έτσι. Μάλιστα. Πάντως το γεγονός ότι περίμενες τόσο πολύ τον Όφη και νομίζω ότι το είπες και εσύ ότι είχες αρκετές προτάσεις και είναι λογικό γιατί έκανες πολύ καλό προτάσεις. Έχω ήδη κύριε, εγώ τους λέω και μπορώ να τους αποδείξω σε όλους. Εγώ έχω ήδη 3 προτάσεις που είναι στο χαρτί. Δηλαδή να περιμένω αυτή την ομάδα και να κάνω μπορώ.
Δηλαδή να έχω σεβασμό για να, επειδή περνάω καλά εδώ, είμαι ok, έκανα τα πάντα πέρσι χωρίς λεφτά και ήδη μου χρωστάνε, τους λέω. Αυτά λεφτά που μου χρωστάτε μπορείτε να τα κάνετε όπως θέλετε να μου τα δώσετε. Ναι. Δεν τους έκανα προσφυγή, δεν σας έχετε ακούσει ποτέ ότι έκανα κανένα πρόβλημα για τα λεφτά, για ότι ζητάω ποτέ. Έπαιξα τζάμπα πέρσι. Οπότε δηλαδή και τώρα να μου κάνεις ανακοίνωση και να βγάλεις έξω το πράγμα αυτό που δεν πρέπει, τότε είναι πολύ κακό αυτό. Αυτό δηλαδή, που για έναν άνθρωπο όπως είμαι εγώ το σκέφτομαι έτσι. Ναι. Είναι πάρα πολύ κακό. Αυτό που λες εσύ, ναι. Αυτό που λες εσύ είναι ότι θα μπορούσε η διοίκηση να έχει κάνει ένα τηλέφωνο μαζί της, να μην βγει τίποτα προς τα έξω, να καθίσετε να συζητήσετε και ό,τι βγει μετά. Μπορούσαμε πάρα πολλά πράγματα και να κάνουμε και πέρσι και δεν κάναμε. Αυτό είναι που μπορούσαμε, εγώ δεν το σκέφτομαι έτσι. Ναι. Απλώς αυτό που καταλαβαίνω είναι ότι σε ενόχλησε όλη η στάση και θα ήθελες με βάση και την περσινή σου προσφορά στην ομάδα και με το γεγονός ότι πέρσι πήρες λίγα... Ναι, ακριβώς. Και με αυτά τα πράγματα που είναι από περσινά και αυτά, επειδή περισσότεροι γνωρίζετε όλοι και ξέρετε, κάνανε προσφυγή, φύγανε από αυτή η ομάδα, δεν τους ενδιαφέρει, επειδή δούλεψαν για αυτά, ούτε ένα ευχαριστώ, ούτε φύγανε. Εγώ δεν το έκανα ούτε αυτά δηλαδή. Ναι. Και τους είπα, και αυτά που μου χρωστάτε, κάντε όπως θέλετε, όπως σας ζητάει. Ναι. Όπως σας βοηθάει. Δηλαδή όπως θέλετε, από εκεί και πέρα δεν μπορώ άλλο κάτι να κάνω. Δηλαδή η υπομονή μου είναι ok, μέχρι εδώ, εντάξει, δεν πάει. Οπότε αυτό που έτσι για να κλείσουμε για την κουβέντα, Μύρνα, είναι ότι περιμένεις μία κίνηση από τη διοίκηση μέχρι αύριο και αν δεν γίνει κάτι μέχρι αύριο, την Τετάρτη θα φύγεις. Όπως σας είπα, σήμερα ή αύριο είναι τελευταία μέρα, όπως μίλησα και με τον προπονητή, μέχρι αύριο θα περιμένω. Αν δεν γίνει κάτι, όπως μου είπαν και αυτοί, τότε πάρτε τα πράγματα και πήγαινε. Ναι. Έτσι θα γίνει. Είπες, μίλησες με τον κύριο Αναστόπουλο. Μιλήσατε σήμερα για το θέμα αυτό? Όχι, δεν μιλήσαμε ακόμα, δεν έχουμε συζήτηση, αλλά σίγουρα θα μιλήσουμε μέχρι το απόγευμα και αυτά, να δω τι θα πει και αυτό σίγουρα, ότι μάλιστα. Θέλει να βρούμε λύση, αλλά δεν ξέρω πώς και πού. Δηλαδή, απλά ήθελα να σας πω αυτό που είναι δημόσια, ότι εγώ δεν έκανα αυτά τα πράγματα και δεν ισχύει από μένα αυτό. Μύρνε, ό,τι καλύτερο να σου ευχηθώ. Μακάρι να πάνε τα πράγματα καλά και να μείνεις στον όφη. Γιατί είσαι από τους ποδοσφαιριστές που και ο κόσμος περιμένει πολλά, έτσι, να βοηθήσουν την πολύ δύσκολη προσπάθεια. Μακάρι. Εγώ τα έκανα και πέρσι και φέτος σίγουρα. Αν θα μείνω, αν θα είναι όλα καλά. Δηλαδή, πιστεύω ότι εντάξει, θα κάνουμε πάλι τα πάντα ό,τι μπορούμε για την ομάδα μας. Αλλά από εκεί και πέρα δεν εξαρτάται μόνο από μένα, εξαρτάται από άλλους ανθρώπους. Στον Εργοτέλη ούτε σήμερα η Επιτροπή Εφέσεων της ΕΠΟ εξέδωσε απόφαση στην έφεση της κριτικής ομάδας για τη γνωστή υπόθεση των καταγγελιών του Εργοτέλη σε βάρος του Πανιωνίου και της Κέρκυρας. Στο μεταξύ, ένας πρώην παίκτης του Εργοτέλη, ο Νίκος Καρέλης, υπέγραψε σήμερα τριετές συμβόλαιο στη ρωσική Αμκάρ. Νέα παράταση στην αγωνία για τους ανθρώπους του Εργοτέλη, καθώς ούτε σήμερα η Επιτροπή Εφέσεων της ΕΠΟ εξέδωσε απόφαση στην έφεση των Κιτρινόμαυρων για τη γνωστή υπόθεση με τις καταγγελίες που έχουν κάνει σε βάρος του Πανιωνίου και της Κέρκυρας. Η απόφαση πιθανότατα θα εκδοθεί αύριο και σε περίπτωση που είναι απορριπτική, ο Εργοτέλης θα προσφύγει στο ΚΑΣ, το Ανώτατο Ευρωπαϊκό Δικαστήριο Αθλητικών Διαφορών. Μέσα στην εβδομάδα, ο Εργοτέλης αναμένεται να ανακοινώσει τις πρώτες του μεταγραφές. Σύμφωνα με πληροφορίες, έχουν ήδη συμφωνήσει με τους Κιτρινόμαυρους η Μινάς Πίτσος, Ανέστης Αναστασιάδης και Μανώλης Λιαπάκης. Μόνο τα τυπικά απομένουν και για τις μεταγραφές δύο παιχτών του Αθλητικού Μιλουχανίων, του Μπακάκη και του Βασίλη Πλουσί. Ενώ οι Κιτρινόμαυροι είναι κοντά και στην απόκτηση του Γιώργου Κατσικογιάννη. Ο Νίκος Καρέλης, που έμεινε ελεύθερος από τον Εργοτέλη, θα συνεχίσει την καριέρα του στη ρωσική Άμκαρ. Ο 20χρονος επιθετικός υπέγραψε σήμερα τριετές συμβόλαιο με το ρωσικό σύλλογο με ετήσιες αποδοχές γύρω στις 200.000 ευρώ. Η Άμκαρ αγωνίζεται στην πρώτη κατηγορία του ρωσικού πρωταθλήματος και στην πρεμιέρα κέρδισε την Τσεσεκά Μόσχας με 3-1. Στο Πλατανιά, δύο ξένοι ποδοσφαιριστές θα περάσουν τις επόμενες μέρες από το μικροσκόπιο του τεχνικού της ομάδας Γιάννη Χατζηνικολάου. Ο λόγος για τον Αφρικανό διεθνή αμυντικό Ντόε και τον Ισπανό μέσο Νιούνιεζ. Δύο ξένους ποδοσφαιριστές περιμένει τις επόμενες μέρες στο Καρπενήσι ο Γιάννης Χατζηνικολάου. Από το μικροσκόπιο του τεχνικού του Πλατανιά θα περάσουν ο 25χρονος Αφρικανός Λόρενς Ντόε, διεθνής με την εθνική ομάδα της Γουινέας, και ο 25χρονος χαφ της Ρεάλ Μούρθια Χουάν Αγγιλέρο Νιούνιεζ.
Στο διάστημα της παραμονής του Καρπενήσι, ο Πλατανιάς θα δώσει 3 φιλικά παιχνίδια. Την ερχόμενη Τετάρτη με την Κασιόπη, στις 5 Αυγούστου με την Νεοφώτιση στη δεύτερη εθνική νίκη Βόλου και στις 8 Αυγούστου με τον Πανιόνιο. Στο μεταξύ, με αμύωτους ρυθμούς, συνεχίζεται η διάσταση των εισιτηρίων διαρκείας του Πλατανιά. Ήδη έχουν διατεθεί 1.500, ενώ για την καλύτερη εξυπηρέτηση των φιλάθλων, αντιπροσωπείες της ΠΑΕ θα βρεθούν αύριο στα Χανιά και την Πέμπτη στο Καστέλι Κισάμου για την πώληση εισιτηρίων διαρκείας. Μέτρια ήταν η παρουσία των Ελλήνων αθλητών στην τρίτη μέρα των Ολυμπιακών Αγώνων. Εξαίρεση αποτέλεσε η κοπηλασία, όπου είχαμε την πρόκριση της τετράκοπου άνευ πηδαλιούχου στον ημιτελικό της Πέμπτης, ενώ πολύ καλή εμφάνιση παρά τον αποκλεισμό του έκανε ο Γιώνης στο πικ-πονγκ. Μέτρια ήταν η παρουσία των Ελλήνων αθλητών στην τρίτη μέρα των Ολυμπιακών Αγώνων του Λονδίνου. Την καλύτερη εμφάνιση έκανε η τετράκοπος άνευ πηδαλιούχου με τους Παπαχρήστο, Τζιάλα, Τσίλι και Χρήστου, που προκρίθηκε στον ημιτελικό της Πέμπτης, ενώ την πρόκριση στον ημιτελικό των 200 μέτρων πεταλούδα πήρε ο Ηλίας Δρυμονάκος. Άτυχο στάθηκε στο πικ-πονγκ ο Γκιόνης, χάνοντας από τον Ιάπωνα Κεσικάου με 4-3 μετά από ένα συγκλονιστικό παιχνίδι. Από τη συνέχεια του πικ-πονγκ αποκλείστηκε και ο Κάλιν Κρεάνκα. Ανέλπιστος αποκλεισμός και για την Ιωάννα Μπουκουβάλα, που έχασε στο τζούντο από την Κουβανή Κόμπας, αλλά δήλωσε ότι αδικήθηκε από τους κριτές επειδή αγνόησαν ότι αντίπαλός της τη δάγκωσε. Στην τοξοβολία η Ψάρα έχασε από την Ινδή Λάιστραμ και αποκλείστηκε από τους 32 του αθλήματος. Στην ιστιοπλοεία, μετά από 3 ιστιοδρομίες, ο Γιάννης Μητάκης είναι 10ο στα Φιν, η Παπαθανασίου και Τσότρας 11η στα Σταρ και ο Χειμώνας 16ος στα Λέιζερ. Και να κλείσουμε το πρώτο μέρος της εκπομπής με τα φιλικά που έδωσαν μέσα στο Σαββατοκύριακο, Ολυμπιακός, ΑΕΚ και Ατρόμητος, ενώ θα πάρουμε μια γεύση από σπουδαία φιλικά που έγιναν μέσα στο ίδιο διάστημα στην Ευρώπη. Ο Γκόσλινγκ, εκείνος Σιώβας, οι κόντρες ευνόησαν τους Άγγλους και παίρνουν προβάδισμα στο σκορ με τον κεντρικό αμυντικό τους, τον Στίβεν Τέιλορ. Πολύ ωραία πάσα. Αμπτούν. Ανεβαίνει ο Τάτος, περιμένει και ο Πάντελ στην περιοχή. Ο Αμπτούν πάει μόνος του. Τώρα ο Μήτρογλου στα δίκτυα. 1-1. Ο Ολυμπιακός ανέβασε στροφές όσο η ώρα περνούσε από το 30 και μετά στο δεύτερο ημίχρονο. Αυτή είναι η 8η τελική του προσπάθεια και έρχεται και τον γκολ από τον Κώστα Μήτρογλου, που επιβραβεύει την εξαιρετική προσπάθεια που έχει κάνει και χθες. Λογικά αυτός θα ελέγξει με τον Τσαμορλίδη παρτενέρ τις σέντρες για τον Γκόμες. Εδώ πάει ο Μπες στην κεφαλιά, 1-0 ο Γκόμες. Ο Πορτογάλος σκόραρε στο πρώτο φιλικό της Blackburn. Μέρφυ, ο Μπες το κοντρόλ και το πλασέ με το αριστερό για το 2-0. Ωραίο γκολ. Ο Γροντής, έξυπνη πάσα για να περάσει και να πλασάρει. 2-1 το γκολ του Κουρέλα στο 76. Για να υπάρξουν τα κριτήρια, να δούμε τώρα τον Μπρίτο που γυρίζει στον Μπέλιτς, τρώνει στον Πίτου Γκαρσία. Καταπληκτικό γκολ, 1-0 ο Ατρόμητος. Εκπληκτική συνεργασία ανάμεσα στους ποδοσφαιριστές του και ιδανικό τελείωμα από τον Πίτου Γκαρσία στο 42. 1-0 προηγεί το Ατρόμητος. Δείτε ξανά, όλα ξεκίνησαν από την γεμάτη δυναμισμό προσπάθεια του Ματίας Ιγκλέσιας, ο οποίος έδωσε στον Μπρίτο. Αυτός γύρισε, έκανε την πάσα για τον Μπέλιτς, που είδε τον Πίτου Γκαρσία, το σουτ στην κίνηση. 1-0 ο Μπέλιτς και ο Επστάιν κοντά στην μπάλα. Ο Επστάιν σέντρα για τον Ιγκλέσιας, 2-0. Εξαιρετική δουλειά, εξαιρετική εφαρμογή της κομπίνας, γιατί είναι προφανές ότι πρόκειται για φάση δουλεμένη στην προπόνηση. Ο τρόπος που εκτελείται το φάουλ, το πώς βγαίνει πίσω από συμπαίκτες και αντιπάλους ο Ιγκλέσιας για να πάρει την μπάλα και χωρίς να πιέζεται να κάνει το 2-0. Στο ξεκίνημα του δευτέρου ημιχρόνου δείτε ξανά πώς εκτελείται αυτό το φάουλ, πόσο καθαρά φαίνεται ότι πρόκειται για μια δουλεμένη στην προπόνηση φάση, η οποία βγαίνει και στο μάτς. Γιατί τελείωσε η φιλική αναμέτρηση Paris Saint-Germain στην Αμερική,
κόντρα στην Ουάσιγκτον με τον Ζλάταν Ιμπραήμοβιτς να πραγματοποιεί την παρθενική του εμφάνιση με τη φανέλα των Παριζιάνων. Ο Σουηδός, που αποτελεί το τελευταίο μεταγραφικό απόκτημα του γαλλικού συλλόγου, πέτυχε το πρώτο του γκολ στο δεύτερο λεπτό. Ο Ζερεμί Μενές θα βρει τον Ιμπραήμοβιτς μέσα στη μεγάλη περιοχή. Ο τελευταίος, με ωραία προσποίηση, θα περάσει τον Γκούλαρτ και με πλασέ θα δώσει προβάδισμα στην Παρί με 1-0. Στα μέσα του πρώτου ημιχρόνου, ο διαιτητής θα αναγκαστεί να διακόψει την αναμέτρηση για 45 λεπτά λόγω καταραχτώδους βροχής που έπεφτε στο γήπεδο. Η ομάδα της Ουάσιγκτον θα φτάσει στην ισοφάριση με πέναλτι που κέρδισε ο Γκούλαρτ στο 33. Μετά από σέντρα, η μπάλα βρίσκει στο χέρι του Μπίσεβατς που ήταν μέσα στη μεγάλη περιοχή και ο διαιτητής θα καταλογίσει το πέναλτι. Ο Ντε Ροζάριο δεν θα αστοχίσει διαμορφώνοντας το τελικό 1-1. Manchester City και Arsenal διασταύρωσαν τα ξύφη τους στο Πεκίνο σε φιλική αναμέτρηση που έγινε στο πλαίσιο της προετοιμασίας των δύο ομάδων εν ώψη της νέας περίοδου. Λίγο πριν τη λήξη του πρώτου ημιχρόνου, σε μια υποδειγματική ανάπτυξη των πρωταθλητών και μετά τη θαυμάσια πάσα του Γιάγια Τουρέ στον Πάπλο Ζαλαμπέτα, ο τελευταίος θα ανοίξει το σκορ και θα γράψει το 1-0 για τους πολίτες. Περισσότερο ευδιάθετοι οι παίκτες του Μαντσίνι έτρεξαν, μάρκαραν, έκλεψαν την μπάλα όπως σε αυτή τη φάση εδώ και πέτυχαν το δεύτερο γκολ της αναμέτρησης με τον Τουρέ που βρέθηκε σε επίκαιρη θέση μετά την πάσα του Αγουέρο. Σε μία από τις λιγοστές επιθετικές προσπάθειες των κανονιέριδων, ο Τσάμπερλιν θα επιχειρήσει το δυνατό σου, την μπάλα όμως δεν θα του κάνει τη χάρη και η φάση θα περάσει ανεκμετάλλευτη για τους Λονδρέζους. Τελικό σκορ Manchester City Arsenal 2-0. Το δεύτερο και το τρίτο μέρος της εκπομπής είναι αφιερωμένα στις προτάσεις που κατέθεσε τέλη της περασμένης εβδομάδας ο πρώην πρόεδρος της ΠΑΕ Όφη, Κώστας Κλάδος, για την οικονομική εξυγίαση της ΠΑΕ. Στο πρώτο μέρος αυτής της τοποθέτησης θα δούμε την πρόταση που έκανε για την ίδρυση ενός φορέα μετόχων της κριτικής ομάδας. Λαμβάνοντας υπόψη τον πολιτισμικό χαρακτήρα και τις αθλητικές δραστηριότητες στον κόσμο που αγάπησε και συνεχίζει να λατρεύει τον Όμιλο. Η τωρινή κατάσταση μπορεί να αντιμετωπιστεί. Με την ιδιότητα του Προέδρου του Διοικητικού Συμβουλίου της ΠΑΕ Όφη, αλλά και της εμπειρίας ως Προέδρου και Διευθύνοντα Συμβούλου της επενδυτικής εταιρείας Κλάδος Group ΑΕ. Είναι η μητρική εταιρεία όλων των εταιριών μου. Καταθέτω τις παρακάτω προτάσεις. Α. Σχέδιο διάσωσης. Πίστευα και πιστεύω ότι αδιέξοδα δεν υπάρχουν. Και για να μην μένουμε στη θεωρία, σας καταθέτω ολοκληρωμένο σχέδιο διάσωσης μετά από την ενημέρωση που έλαβα σε ό,τι αφορά την οικονομική κατάσταση της ομάδας μας, η οποία δεν έχει να παρουσιάσει και τα καλύτερα δείγματα διαχείρισης. Δεν μπαίνω στη διαδικασία κριτικής, όταν όμως μιλάμε τη γλώσσα της αλήθειας, θα πρέπει να σας ενημερώνουμε επακριβώς. Αξιολογώντας τις δυνατότητες που υπάρχουν, κατέληξα ότι μοναδικός τρόπος, εφικτός και πιο ανώδυνος, είναι ο καταμερισμός συμμετοχής στη διαδοχική αύξηση του μετοχικού κεφαλαίου, όπως προβλέπεται από τον νόμο, μέχρι του ποσού των 7,5 εκατομμυρίων ευρώ, με ονομαστικό κατάλογο των επιχειρήσεων από το επιμελητήριο και δημόσια πρόσκληση αυτών ανάλογα του κύκλου εργασιών και των δυνατοτήτων τους, με προσδιορισμό του ποσού συμμετοχής τους, δηλαδή του κάθε προσκεκλημένου. Όπως αναφέρω για τις επιχειρήσεις που βρίσκονται στο χώρο μας, στον τόπο μας. Τράπεζες, αεροπορικές και ναυτιλιακές εταιρείες, πολυκαταστήματα, πολυεθνικές, τοπικές μικρές και μεγάλες επιχειρήσεις, εταιρείες κινητής τηλεφωνίας, ΔΕΗ, ΟΤΕ κλπ. Ο προϋπολογισμός που εγώ ευελπιστώ ότι υπάρχει δυνατότητα να εισπράξουμε από τη συμμετοχή τους στην προσπάθειά μας
είναι το ποσό των 5 εκατομμυρίων ευρώ. Εφικτότατο, και θα σας αναφέρω παρακάτω για ποιους λόγους και τι κόστη μπορεί να υπάρξουν σε αντίθετη περίπτωση. Καθώς επίσης και από φίλους του Όφη, με μονομένα πρόσωπα, τουλάχιστον 100 ευρώ προϋπολογισμού 2,5 εκατομμυρίων ευρώ. Και εδώ θα πρέπει να σας αναφέρω ότι δεν θα μιμηθώ αυτόν που έλεγε 40 πλάκες, 40 ζουρίδες. Εδώ απευθυνόμαστε σε ένα κόσμο περίπου των 180.000 φυλάθλων. Αλλήμονό μας πια δεν υπάρχει αυτή η δυνατότητα. Σε ό,τι αφορά τα 100 ευρώ που αναφέρω, δεν θα είναι υπό τη μορφή χορηγίας, αλλά θα είναι υπό τη μορφή επένδυσης. Και κάτω των 100 ευρώ η διαχείριση κοστίζει πολύ περισσότερο για όποιο συμμετέχοντα. Επομένως, είναι ένα μπλαφόν προκειμένου να συμφέρει την εταιρεία η επένδυση του όποιου επενδυτή. Γι' αυτό και στην παρούσα φάση είναι αναγκαία η πολυμετοχικότητα των φίλων του Όφη ως επενδυτές για τις βασικές ανάγκες και τη συμμετοχή μας στη Super League. Και προς αποφυγή επανάληψης κακοδιαχείρισης, τόσο στο παρόν όσο και στο μέλλον, μετατρέπουμε το Σύλλογο Μετόχων της ΠΑΕ Όφη σε επενδυτική εταιρεία, δηλαδή σε φορέα διαχείρισης κατάθεσης μετοχικού κεφαλαίου υπό την μορφή ΑΕ ή άλλου νομικού προσώπου, περνώντας όλα τα χρήματα των επενδυτών μέσα από αυτόν το φορέα που θα μετονομαστεί σε αθλητικό μέτοχο ΑΕ. Αυτή είναι η πρόταση που θα κάνω στο Σύλλογο Μετόχων και που μέχρι σήμερα δείχνουν, μίλησα με τον κύριο Μανουσάκη τον Ανδρέα, με τον κύριο Κουγιουμουτζή τον Λευτέρη, ακόμα και με τον ταμεία του Συλλόγου τον κύριο Χναράκη, υιοθετούν μια τέτοια σκέψη. Σε λίγο διάστημα θα έχουν εκλογές, όπως μου ανέφεραν, μέσα το Σεπτέμβριο, και είμαι σίγουρος ότι δεν υπάρχει θέμα αποδοχής ή όχι, είναι μονόδρομος εξάλλου. Ο νέος φορέας θα στηρίζει κάθε αθλητικό σκοπό για ιστορικούς και πολιτιστικούς λόγους. Σε καμία περίπτωση δεν θα πρέπει να αγνοούμε ότι ο Όφη έχει τη δική του ιστορία, όπως και κάθε αθλητικό σωματείο. Δεν μπορούμε λοιπόν να το αγνοήσουμε και η λατρεία του κόσμου, του Ηρακλειώτη δηλαδή, δεν θα πάψει ποτέ. Ήδη έχω μιλήσει με τον πρόεδρο και τον αντιπρόεδρο του Συλλόγου που σας ανέφερα, των μετόχων τον κύριο Ανδρέα Μανουσάκη και Λευτέρη Κουγιουμουτζή, για όλα τα παραπάνω, οι οποίοι τα αποδέχονται και με έκαναν πρόταση ακόμα και να ηγηθώ του φορέα, του νέου φορέα, που θα είναι φυσικά πάνω από την ΠΑΕ, τη διοίκηση της ΠΑΕ Όφη. Οι τωρινοί μέτοχοι του Συλλόγου Μετόχων, αλλά και οι παλαιότεροι μέτοχοι θα αποτελέσουν μέλη του νέου φορέα και κάθε νέο μέλος. Ο νέος φορέας θα διατελέσει ανώτερο όργανο της σημερινής ΠΑΕ Όφη, θα έχει την εποπτεία, τον καθορισμό λειτουργίας πάντα σύμφωνα με τον νόμο και το όσα προβλέπονται της ΠΑΕ Όφη, τον ορισμό του Διοικητικού Συμβουλίου, όταν έχει το μεγάλο πακέτο μετοχών, φυσικό επόμενο είναι να ορίζει και το Διοικητικό Συμβούλιο Λειτουργίας της ΠΑΕ και της ομάδος γενικότερα.
θα ελέγχει οποιαδήποτε δραστηριότητα της ΠΑΕ και θα συμμετέχει με εκπρόσωπο στο Διοικητικό Συμβούλιο της ΠΑΕ, προκειμένου να εποπτεύει, όπως σας ανέφερα, και εδώ αν με επιτρέπετε, δεν ξέρω αν είναι εύστοχο ή άστοχο, θα σας αναφέρω το εξής. Θα παίζει το ρόλο της Τρόικα. Δηλαδή, δεν θα επιτρέπει κακοδιαχειρήσεις, παρανομίες και οτιδήποτε άλλο αμέλειες, θα προλαμβάνει με λίγα λόγια καταστάσεις που οδηγούν σε αδιέξοδα. Στην προσπάθεια αυτή ήδη έχω ζητήσει τη συμμετοχή κοινοβουλευτικών της περιφέρειας του Ηρακλείου, της περιφέρειας όπως σας ανέφερα δια εκπροσώπου, δήμων, δηλαδή δημάρχων, επιμελητηρίων κλπ. Και έλαβα θετική απάντηση. Αυτοί οι ανθρώποι θα λειτουργήσουν προκειμένου να βοηθήσουν αυτή την προσπάθεια. Φυσικά δεν την έχω αναλύσει σε αυτούς τους ανθρώπους και εκπροσώπους της πολιτείας, γιατί δεν γινόταν να την αναλύσω, αλλά όταν η προσπάθειά μας κινείται προς την κατεύθυνση διάσωσης του Όφη, εξυγίανση γενικότερα, οι ανθρώποι δηλώνουν ότι θα είναι παρόντες και δεν τους ζήτησα χρήματα. Πέραν από το να συμμετέχουν όπως νομίζουν. Τους ζήτησα ηθική συμπαράσταση για να σώσουμε τον Όφη. Έχοντας τη δυνατότητα ο νέος φορέας να επενδύσει ακόμα και σε άλλες ΠΑΕ. Δηλαδή, δεν αποκλείεται η περίπτωση, θα αναφερθώ στην περίπτωση ακόμα και του εργοτέλη. Ο φορέας αυτός να διαχειριστεί και τον εργοτέλη. Ο φορέας αυτός να αγοράσει μετοχές σε άλλες ΠΑΕ ανά την Ελλάδα ή και πέραν των συνόρων, όπως θα αναφερθώ παρακάτω. Θα λειτουργεί ως επενδυτής και θα διαφυλάτει τα συμφέροντα των μετόχων του. Αντί ο κάθε μέτοχος να ζητάει απολογισμό από οποιαδήποτε ΠΑΕ, ο φορέας αυτός, είπαμε, θα ελέγχει, θα κατευθύνει και θα ζητάει απολογισμό, θα παρακολουθεί από κάθε ΠΑΕ. Και πρέπει να σας προσθέσω εδώ το εξής. Μπορεί να πούν πολλοί ότι με τη μέθοδο αυτή υποβιβάζουμε τις ΠΑΕ. Δεν υπάρχει υποβιβασμός στον ΠΑΕ. Υπάρχει νόμος που καθορίζει τις αρμοδιότητες του καθενός. Έκρινα, σύμφωνα με την εξέλιξη των πραγμάτων, ότι είναι αναγκαίο και δεν έχουμε μία περίπτωση να το θεωρήσουμε σύμπτωση στα αθλητικά σωματεία. Έχουμε αρκετές περιπτώσεις στη χώρα μας με σπουδαίες ομάδες που έχουν το ίδιο πρόβλημα. Άρα δεν είναι μεμονωμένο το πρόβλημα. Είναι γενικότερο. Ο φορέας λοιπόν αυτός και επιτελικά θα είναι ανώτερος των σημερινών ΠΑΕ και ουσιαστικά θα λειτουργεί ως ασπίδα για αυτές τις ΠΑΕ. Ανέφερα εκτός από τις ΠΑΕ ή οποιαδήποτε άλλη αθλητική δραστηριότητα ο επενδυτής επιλέγει, αποφασίζει εντός και εκτός Ελλάδος. Δεν αποκλείεται ο φορέας να ενδιαφερθεί για μετοχές πέραν της χώρας. Και να έχετε υπόψη σας ότι οι Έλληνες συνηθίζουν να επενδύουν και εκτός χώρας. Γιατί να μην επενδύσουν και στον αθλητισμό? Αυτοί βέβαια φυσικά θα μου πείτε είναι με οράματα
μακρινά. Νομίζω ότι οι Έλληνες τρέχουν με μεγαλύτερη ταχύτητα σε αρκετές περιπτώσεις, ακόμα και από το φωτός. Και σαν πρώτο παιδί του φορέα, οπωσδήποτε θα είναι η ΠΑΕ Office. Προσέξτε εδώ, για να μην γίνει σύγχυση. Η υφιστάμενη κατάσταση, ως έχει, με τους μετόχους της ΠΑΕ Όφη, είναι δημιούργημα των μετόχων του Όφη. Το λέω γιατί στις λέξεις καμιά φορά μένει ο κόσμος και όχι στην ουσία. Ο Όφη είναι ένα παιδί των μετόχων του. Είναι ένα δημιούργημα των μετόχων του. Για τη λέξη παιδί τοποθετήθηκα ιδιαιτέρως, μην τυχόν και γίνει καμιά παρεξήγηση. Η όποια συμμετοχή, και αναφέρομαι για την τωρινή προσπάθεια, θα πρέπει να βασιστεί πάνω στα προαναφερόμενα, τουλάχιστον κατά 50% για την μέχρι σήμερα ζημιά και κατά 50% σαν επένδυση με δυνατότητα ανταπόδοσης μετοχικού μερίσματος σε κάθε επενδυτή από τους μετέχοντες μέχρι την υλοποίηση του σχεδίου και τη βιώσιμότητα της εταιρείας μας. Δηλαδή, υπάρχει ένα έλλειμμα. Το έλλειμμα αυτό, εμείς δεν θα πρέπει να το διαχειριστούμε. Καλός ή κακός. Είπα να μην ψάχνουμε ποτέ ευθύνοντες. Και θα σας πω κάτι. Αυτό είναι μια δική μου εκτίμηση. Επειδή πολλά σχόλια γίνονται. Από όσα έχω ακούσει και από ό,τι μπόρεσα να δω στο σύντομο διάστημα, έχω την αίσθηση ότι δεν είναι ασφαλμένο συμπέρασμα. Τα ελλείμματα στον όμιλό μας έχουν να κάνουν με την κοστολόγηση και τη διαχείριση. Περισσότερο, προσέξτε το, περισσότερο από ό,τι καταχρασμό, όπως κατά καιρούς ακούγεται, από πρόσωπο. Δηλαδή, βάλτονε η κατάσταση και δεν ήθελε κανένας να το δει κατάματα το θέμα. Και ο κάθε βέβαια πολίτης έχει δικαίωμα, όταν δεν υπάρχει πλήρη ενημέρωση, να βγάζει τα δικά του συμπεράσματα. Ο ένας λέει κλέφτες, ο άλλος λέει λίγοι, ο άλλος λέει δεν ξέρω τι. Συμπέρασμα δικό μου είναι ότι η οργανωτική δομή και η κοστολόγηση των πραγμάτων, αναφέρομαι ακόμα και στα συμβόλαια, δεν είναι λίγο πράγμα που εκεί παίζεται το παιχνίδι, ας το πούμε, ακόμα και στα συμβόλαια. Η κοστολόγηση λοιπόν των πραγμάτων οδήγησε σε αυτή την κατάσταση στον Όφη. Και όχι μόνο τον Όφη, αλλά και αρκετές άλλες ΠΑΕ ανά τη χώρα. Σε αυτό λοιπόν το κομμάτι, ποιος θα πρέπει να το επομιστεί? Ένας ή όσοι αγαπάμε τον Όφη? Ο επενδυτής σου λέει εμένα δεν με συμφέρει, δεν συμμετέχω. Εμείς λοιπόν για τελευταία φορά, και κάνω έκκληση, θα αναφερθώ παρακάτω, θα κάνουμε την προσπάθειά μας. Γι' αυτό που οι φίλοι του Όφη λάτρεψαν, γιατί ο Όφη θα πρέπει να μείνει. Είμαι πεισμένος βέβαια ότι θα μείνει ο Όφη, όσο και αν λέμε την αλήθεια και δεν είναι κινδυνολογία. Τέτοιες ιστορίες δεν διαγράφονται. Έτσι. Αναζωογονούνται και έχουν μέλλον. Είναι ηθική υποχρέωση η συμμετοχή όλων, ενισχύοντας το πολυμετοχικό χαρακτήρα της ΠΑΕ Όφη
και τη διάσωσή της. Κατά καιρούς έχουμε ακούσει να δηλώνει ο κόσμος ότι θέλει την πολυμετοχικότητα. Δίνουμε λοιπόν την ευκαιρία στον κόσμο να συμμετέχει από μία και άνω μετοχές. Και δυστυχώς έκανα και άλλη μια διαπίστωση. Έχω ακούσει αρκετές φορές τον κόσμο να λέει ότι πληρώσαμε. Από τον έλεγχο που έκανα σχετικά με τους μετόχους, εγώ τον κόσμο που δηλώνει, προσέξτε, και θα είμαι πολύ προσεκτικός σε αυτό το σημείο, ότι εμείς πληρώσαμε υπό την ιδιότητα του μετόχου, δεν την έχω αυτή την εικόνα. Είναι καταγεγραμμένη και ο αριθμός των μετόχων και με το πόσο συμμετέχει ο καθένας. Με συγχωρείτε, αλλά άλλο λόγια και άλλο πράξεις. Εγώ τους μετόχους θέλω να τους βλέπω καταγεγραμμένους και για να μπορώ να συζητάω μαζί τους πόσοι είναι οι μετόχοι και ποιοι είναι, όχι ότι αγνοώ την βοήθεια, τη στήριξη μέχρι τώρα από την ίδρυση του Σωματείου, υπό τη μορφή όμως, προσέξτε το, εισιτηρίου. Μα είναι ένα προϊόν που πουλάει ο Όφη. Δηλαδή με λίγα λόγια πουλάει το προϊόν αυτό υπό τη μορφή διαφημιστικής πινακίδας. Μα είναι μία παροχή υπηρεσιών. Αν εξαιρέσω την περίπτωση των κουπονιών, που δεν ξέρω πόσο ήταν κατά καιρούς, θα αναφερθώ στην περίπτωση των εισιτηρίων. Το εισιτήριο, κύριε, είναι μία παροχή υπηρεσιών. Ναι, στηρίζουν, γιατί δεν γίνεται να έχουμε γήπεδα χωρίς κόσμο. Λατρεύουν. Αλλά δεν αρκεί αυτό και μόνο. Καταλάβατε. Πρώτα πρέπει να δημιουργήσουμε τη βάση, δηλαδή τη συμμετοχικότητα, δηλαδή την κατάθεση μετρητών. Δεν υπάρχει αυτή τη στιγμή αυτή η βάση. Δεν υπάρχει. Από τη μια μου ζητάς πολυμετοχικότητα. Δημιουργούνται επεισόδια στην πόλη του Ηρακλείου. Εναντιώνεται ο κόσμος και από την άλλη λέω κάτσε να δούμε τώρα πόσοι είναι που συμμετέχουν σε αυτή την προσπάθεια. Με συγχωρείτε, αλλά δεν το φαντάστηκα ποτέ ότι θα συναντούσα αυτή την εικόνα. Άρα έχουμε ευθύνη. Όταν απαιτούμε θα πρέπει προηγουμένως να σκεφτόμαστε. Όταν ζητάμε πολυμετοχικότητα, όλοι εμείς, να πούμε σε ποιον, σε εσάς, πάρτε από μετοχές, εγώ πρώτος πρέπει να πάω. Έτσι. Τότε λοιπόν θα μεγαλώσει η ομάδα, η βάση, για να αποκτήσει κεφάλαια ο Όφη, για να είναι βιώσιμη εταιρεία, για να είναι ανταγωνιστική στην όποια πρόκληση. Η απουσία λοιπόν αρκετών φίλων του Όφη είναι αισθητή από το μετοχολόγιο. Αναμένει να αλλάξουμε τακτική. Θα πρέπει να σημειωθεί ότι από την ίδρυση της ανώνυμης εταιρείας ΠΑΕ Όφη το μετοχολόγιο δεν προκύπτει αυτά που ανέφερα. Η συμμετοχή στο μετοχικό κεφάλαιο της ευρείας συμμετοχής των φίλων του Όφη, χωρίς να αγνοούμε όσα ανέφεραν, επαναλαμβάνω, την όποια προσφορά, γιατί μπορεί κάποιοι να θελήσουν να πάρουν τη μισή μου δήλωση. Όχι κύριε, δεν αγνοώ την όποια προσφορά, αλλά υπό τη μέθοδο παροχής υπηρεσιών. Τώρα, η σχετική πρόσκληση αλλά και η ανταπόκριση του κόσμου θα δημοσιοποιηθεί μέσα από τα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Κύριοι, αυτοί μας στηρίζουν. Προσκαλούμε μέσω της εφημερίδας
στα πλαίσια του νόμου να έρθουν και να στηρίξουν την προσπάθειά μας αρκετοί επισκέπτες στον τόπο μας, και αναφέρομαι για μεγάλες εταιρείες που θα αναφερθώ παρακάτω, που τους αγκαλιάσαμε, έτσι, που τους στηρίξαμε, αλλά κοφεύουν στις ανάγκες της τοπικής κοινωνίας. Όταν αυτές οι πολυεθνικές, και όχι μόνο εταιρείες, στηρίζονται στον καταναλωτή μας, ο τραπεζικός τομέας στηρίζεται στις καταθέσεις μας. Είτε λίγο είτε πολύ, το κάθε κατάστημα, για να έχει βιωσιμότητα, αναφέρομαι στις τράπεζες, θα πρέπει να υπάρχει ένα συγκεκριμένο νούμερο καταθέσεων. Εγώ λοιπόν τι ζητάω από αυτούς τους ανθρώπους? Ζητάω απλά πράγματα. Από τις καταθέσεις μας, που τους κάνουν βιώσιμους, να συμμετέχουν στην προσπάθειά μας. Δεν ζητάμε να μας φέρουν λεφτά, ούτε από το εξωτερικό, ούτε να μας δανείσουν. Είναι δικαίωμά μας να συνεχίζουμε να υπερασπιζόμαστε τα ιδανικά μας, την ιστορία μας, τον αθλητισμό μας και οτιδήποτε άλλο. Άρα ας δείξουν εμπράκτος, προσέξτε το πόσο θέλουν να στηρίξουν αυτή την προσπάθεια, αυτή την ομάδα. Και κάθε πολιτιστικού χαρακτήρα γεγονός. Άκουσα ότι έχουν επισκεφθεί κατά καιρούς μεγάλες εταιρείες και δεν βρήκαν ανταπόκριση. Το μετέφεραν από τον ένα διευθυντή στον άλλο, στο διοικητικό συμβούλιο. Όχι, τώρα θα τα πούμε τα πράγματα με το όνομά τους. Συγκεκριμένα, ΔΕΗ ΑΕ. Θα λάβει γνώση η διοίκηση. Πιθανό να δημιουργήσουμε και έναν υποτύπου, δεν είμαι εγώ αρμόδιος για να τα ορίζει αυτά, εσείς τα ξέρετε καλύτερα από μένα, τηλεμαραθώνιο. Σε πρώτη φάση, για να αποκτήσουμε το κεφάλαιο που έχει ανάγκη ο Όφη να προχωρήσει στη Super League. Δεν ξέρω πόσο εφικτό είναι, εσείς τα γνωρίζετε καλύτερα, αλλά και μέσα από αυτή τη διαδικασία να δημοσιοποιήσουμε τις εταιρείες και τους ανθρώπους που μας στηρίζουν, και εμείς από την πλευρά μας να κρίνουμε. Δεν κατευθύνουμε καταναλωτές, δεν ορίζουμε πολιτικές, αλλά οι Κρήτες, μια και συνηθίζουμε να λέμε ότι είμαστε φιλότιμος λαός, ανταποδίδουμε. Αν μας δώσουν ένα ποτήρι νερό, τους δίνουμε 2. Για αυτή την υπερηφάνεια έχουν ποθεί πολλά. Ας το δείξουν λοιπόν, και θα φέρω ένα απλό παράδειγμα. Για παράδειγμα, προσέχω τις μερικές λέξεις, μήπως και κατηγορηθώ κιόλας. Αν μία τράπεζα ενισχύσει την προσπάθειά μας και δημοσιοποιηθεί στον κόσμο, φαντάζεστε εντός 3 ημερών να φύγουν όλες οι καταθέσεις από τις άλλες τράπεζες και να πάνε σε αυτήν? Τι θα συμβεί με τις άλλες τράπεζες? Ή ακόμη και σε πολυκαταστήματα. Εντός παρενθέσεως θα το αναφέρω και δεν το δηλώνω, από μόνος του ο κόσμος να κάνει τον μποϊκοτάζ. Αντιλαμβάνεστε τι θα γίνει? Εμείς λοιπόν τι ζητάμε? Δεν ζητάμε να μας δώσουν τα χρήματά τους. Από τα δικά μας χρήματα να μας βοηθήσουν προς αυτή την κατεύθυνση. Και θα αναφερθώ παρακάτω σε ένα μεγάλο κομμάτι που λέγονται ακρότητες. Έχουν συμβεί μέσα σε αθλητικούς χώρους και έξω από τους αθλητικούς χώρους ακρότητες σε βάρος επιχειρήσεων, τραπεζών. Με το πρόσφατο παράδειγμα, στο Σύνταγμα ήταν που έκαψαν 2-3 εργαζόμενους. Αναφέρομαι σε αυτό το γεγονός άστοχο καταδικαστέο. Ξέρετε πόσο κόσμος θα αγκαλιάσει ή θα αποφύγει ή δεν θα έχει λόγους να διαμαρτύρεται όταν η ομάδα του, ο θρύλος του, ο έρωτάς του, συγγνώμη για
Καμιά φορά γίνονται... Για όλο τον κόσμο εξάλλου αναφερόμαστε. Πάει καλά. Δεν έχει λόγους λοιπόν αμφιβολιών. Και αναφέρομαι συγκεκριμένα στα όσα προανέφερα, σε ανταπόδοση αυτών υπολογίζοντας ότι οι μελέτες έχουν δείξει πως ο Όφη έχει 180.000 φιλάθλους και άνω. Θα ενημερώσουμε τους πολυπληθούς φίλους τους οπαδούς για την όποια ανταπόκρισή τους ή όχι, και αυτοί θα κρίνουν. Δηλαδή εμείς ενημέρωση θα κάνουμε. Ο κόσμος θα κρίνει ποιους θα στηρίξει. Δεν είναι λίγα τα χρήματα των καταθέσεων στις τράπεζες, αυτό που σας ανέφερα. Ο καθημερινός τζίρος σε όλα τα προαναφερόμενα καταστήματα, αν οι καταναλωτές κρίνουν να μετακινήσουν από τη μία επιχείρηση προς την άλλη, να μετακινηθούν. Φυσικό επακόλουθο, άτομα με παρεμβατική συμπεριφορά να σεβαστούν την πρόσφορα όλων των προαναφερομένων από τη συμμετοχή τους στην προσπάθειά μας και την αποφυγή ακραίων ενεργειών που είναι καταδικαστέα. Σε καμία των περιπτώσεων εμείς ούτε υιοθετούμε, και εγώ προσωπικά αρνούμε τέτοιου είδους φαινόμενα. Είτε συμμετέχουν είτε δεν συμμετέχουν. Άλλο το ένα, άλλο το άλλο. Αλλά στα πλαίσια αυτού που λέμε, τουλάχιστον για τον τόπο μας, φιλότιμο, είναι υποχρεωμένοι να το σεβαστούν και από αυτή τη γωνία. Η δεύτερη πρόταση που κατέθεσε ο πρώην πρόεδρος της ΠΑΕ Όφη, Κώστας Κλάδος, για την οικονομική εξυγίαση της ΠΑΕ Όφη έχει να κάνει με την παραχώρηση του χώρου που στεγάζεται σήμερα το γήπεδο Θόδωρος Βαρδινογιάννης. Με την τοποθέτηση αυτή θα ολοκληρωθεί και η εκπομπή. Εμείς στο σημείο αυτό θα σας αποχαιρετήσουμε. Ευχές για ένα πολύ όμορφο βράδυ. Καλή σας νύχτα. Β' σχέδιο διάσωσης για την ομάδα μας. Εδώ θέλω να είσαστε λίγο προσεκτικοί. Η τωρινή κατάσταση μπορεί να αντιμετωπιστεί, και αναφέρομαι συγκεκριμένα. Σύμφωνα με τον πολεοδομικό σχεδιασμό του 1958, ο χώρος που καταλαμβάνει το γήπεδο Γετή Κουλέ στο Ηράκλειο, με την ονομασία Θόδωρος Βαρδινογιάννης, θα πρέπει να αποζημιωθεί ή να παραχωρήσει άλλη έκταση ίσης αξίας στον ερασιτέχνη Όφη, που είναι ιδιοκτήτης του γηπέδου. Η αξία του γηπέδου σήμερα ανέρχεται στο ποσό, σύμφωνα με την αντικειμενική του αξία, των 12 έως 13 εκατομμυρίων ευρώ. Αργά ή γρήγορα, με βάση το σχέδιο του 1958, θα πρέπει να μετατραπεί σε χώρο πρασίνου και παιδικής χαράς, όπως προβλέπεται από τον νόμο. Δηλαδή, για να αναλαμβάνει και ο καθένας ευθύνες του, ο Δήμος πρέπει να κάνει εφαρμογή του σχεδίου πόλεως. Άρα θα πρέπει να πάρει το χώρο. Άρα θα πρέπει να το κάνει πράσινο. Άρα θα πρέπει να αποζημιώσει τον ιδιοκτήτη. Ή, όπως θα αναφέρω και παρακάτω, θα πρέπει να κάνει ανταλλαγή. Στα 20 χρόνια μετά την παρέλευση του σχεδίου, έχει δικαίωμα ο ιδιοκτήτης να κάνει προσφυγή και να ζητάει να αλλάξει το σχέδιο, διότι δεν ανταποκρίθηκε ο Δήμος. Θα πρέπει λοιπόν να γίνει ή το ένα ή το άλλο. Προκειμένου να αρχίσουν οι προσφυγές, ο ερασιτέχνης Όφη, γιατί ο Όφη θα μπορεί να επικαλεστεί ο ερασιτέχνης το οτιδήποτε, ότι εγώ έχω επενδυτή, ότι εγώ μπορώ να πουλήσω, ότι εγώ μπορώ να δημιουργήσω ένα εμπορικό κέντρο, ένα πολυκατάστημα, δεν ξέρω τι. Για την αποφυγή λοιπόν τέτοιων περιπτώσεων θα πρέπει να υπάρχει ένας συμβιβασμός μεταξύ δημοτικής αρχής και ιδιοκτήτη ακινήτου. Το ακίνητο βρίσκεται όλο με συμβόλαια που διατηρεί ο Όφη ερασιτέχνης. Είναι αναμφισβήτητα ιδιοκτήτης με τίτλους ιδιοκτησίας και όχι καταπατητής.
Επομένως, ή ο Δήμος θα πρέπει να προχωρήσει στην αποζημίωση, ή ο ερασιτέχνης θα πρέπει να μπει στην αντεπίθεση. Γιατί? Για να αξιοποιήσει το χώρο του. Είναι περιουσιακό του στοιχείο. Προς αποφυγή λοιπόν και των δύο περιπτώσεων, αφού είναι κοινωνική δραστηριότητα, θα πρέπει να βρεθεί η χρυσή τομή. Κοιτάξτε, δεν έχει τα πολλά λεφτά για το Δήμο Ηρακλείου, όχι να το δούμε. Στο κάτω-κάτω της εγγραφής δεν πρόκειται για παροχές. Βεβαίως. Δεν είναι παροχές, δεν είναι δωρεές. Δεν ζητάει ο Όφης δωρεά από το Δήμο. Όχι. Να τους προσφέρουν τα όσα δικαιάται, πάντα με τις αντικειμενικές αξίες, για να τελειώσει αυτή η ιστορία, αυτό το αδιέξοδο. Και θα αναφερθώ παρακάτω για το πώς μπορεί να γίνει. Συγγνώμη, Πρόεδρε, να κάνω μια ερώτηση για να το καταλάβω. Να το τελειώσω πρώτα και στο τέλος οι ερωτήσεις. Επέτρεψέ μου. Όχι, θα το απαντήσω στο τέλος. Επέτρεψέ μου να απαντήσω στο τέλος. Γιατί μετά δεν θα δώσουμε συνέντευξη, θα κάνουμε διάλογο. Έχω ήδη μιλήσει με τον πρόεδρο του Ερασιτέχνη Όφη, τον κύριο Βασίλη Ξημέρη. Μια τέτοια πρόταση είναι σε πρώτη φάση της αποδοχής του. Είχαν σκεφτεί και παρόμοια πρόταση στο παρελθόν. Αλλά είναι διαφορετικό να κλείνεις τον κύκλο και διαφορετικό να τον εξαντλήσεις ακόμα και στο 99,9% και ο κύκλος να μην γεφυρωθεί ποτέ. Έργο δεν θα παραχθεί. Εμένα λοιπόν η πρότασή μου σήμερα είναι κλειδωμένη, είναι γεφυρωμένη οι δύο πόλοι. Προσέξτε το, αρκετές περιπτώσεις μπορεί να υπάρξαν στο παρελθόν, αλλά με αγεφύρωτους πόλους. Στην προκειμένη περίπτωση γεφυρώνω τις πόλους για την παραγωγή του έργου. Ο Ερασιτέχνης Όφη, δια του Προέδρου του, είπε ότι υιοθετεί μια τέτοια σκέψη και την αποδέχεται. Θα πρέπει όμως, σεβόμενος τις διαδικασίες, να περάσει μέσα από τη Γενική Συνέλευση. Σωστά λοιπόν και ορθά ο άνθρωπος δηλώνει ότι θα σεβαστεί το όργανο που συμμετέχει. Προτείνουμε, σε συνέχεια των όσων ανέφερα, να μας παραχωρηθεί χώρος 150 στρεμμάτων ιδιοκτησίας Δήμου Ηρακλείου και συγκεκριμένα δίπλα από το Βαρδινογιάννιο Αθλητικό Κέντρο, από έκταση 500 στρεμμάτων που ήταν παλιά η χωματερή. Έχει ελεύθερη χρήση. Και φυσικά η αξία του, ενός πρώην σκουπιδότοπου, αντιλαμβάνεστε ότι είναι πάρα πολύ μικρή. Αλλά όταν αξιοποιείς ένα τέτοιο χώρο, όταν επενδύεις σε ένα τέτοιο χώρο, πέραν του ότι αναβαθμίζεις τον τόπο εκείνο, έχεις και το ίδιο αποτέλεσμα σε οποιοδήποτε άλλο χώρο. Είναι λοιπόν η ευκαιρία της αξιοποίησης της παλιάς χωματερής. Προϋπόθεση για την συμμετοχή χρηματοδότη είναι η υπογραφή τριμερούς σύμβασης μεταξύ του ιδιοκτήτη του γηπέδου του Ερασιτέχνη Όφη, της ΠΑΕ Όφη και του Δήμου Ηρακλείου της ΠΑΕ Όφη και του Δήμου Ηρακλείου ως εγγυητής. Προσέξτε το. Δεν βάζουμε το Δήμο Ηρακλείου να πάρει δάνειο για να μας δώσει. Εμείς θα πάρουμε το δάνειο και ο Δήμος Ηρακλείου θα αναλάβει ως εγγυητής
γιατί θα είναι και ο επόμενος ιδιοκτήτης της έκτασης αυτής, εκ του νόμου. Άρα δεν μπορούμε να πάμε να πουλήσουμε αυτό το χώρο σε έναν ιδιώτη. Ο φυσικός και επόμενος ιδιοκτήτης είναι ο Δήμος Ηρακλείου. Αν θέλει λοιπόν να συνδράμει προς αυτή την κατεύθυνση, μπορούν να ισχύσουν τα όσα προανέφερα. Όσον αφορά το εναπομείναν ποσό των 5 εκατομμυρίων δικαιωμάτων του ερασιτέχνη Όφη, θα συμψηφιστεί για την παραχώρηση των 150 στρεμμάτων που είναι στην τοποθεσία της Καφιδαρά. Εξάλλου, εγώ δεν εγκαταλείπω όπως σας είπα. Και η δημιουργία του φορέα δεν είναι δυνατόν να την προτείνω και να μην συμμετέχω. Άρα θέλοντας και μη, μέσα σε 15 μέρες, σε ένα μήνα, έπρεπε εγώ να φύγω από αυτή τη θέση, γιατί δεν νοείται κατ' εμένα να είσαι πρόεδρος, αν είσαι, ή οτιδήποτε άλλο διευθύνων σύμβουλος, στον ηγέτη φορέα και την ίδια στιγμή να κατεβαίνεις πρόεδρος και στον άλλο φορέα. Νομίζω ότι δεν είναι το πρέπον. Τότε κρατάμε όλες τις θέσεις για μας. Όχι, το θεωρώ πολύ άστοχο και εγκαίρως προβαίνω σε αυτή την ενέργεια χωρίς να εγκαταλείπω, χωρίς να υποβιβάζομαι, έτσι, όχι για λόγους θέσης, αλλά για λόγους ουσίας. Προσέξτε το. Για λόγους ουσίας. Από εκεί μπορώ να πολεμήσω καλύτερα. Είναι το κομμάτι μου, το επιχειρηματικό, όχι το αγωνιστικό. Δήλωσα από την πρώτη στιγμή στο Χρέτα Channel σε μια εκπομπή και το έχω πει και σε εσάς. Με ρώτησε ο αγαπητός Τέλειος. Μου λέει, έχεις βάλει στοίχημα? Ναι, έχω βάλει στοίχημα. Εγώ είμαι ο τελευταίος φίλος του Όφη. Αλλά δεν θα δεχτώ ποτέ ο Όφη να μην έχει τη δυνατότητα να συμμετέχει στη Super League για οικονομικούς λόγους ή να υποβιβαστεί. Το έχω βάλει στοίχημα. Και για να συμβούν όλα αυτά, δηλώνω ότι και πάλι η συμμετοχή μου θα εξαρτηθεί από τη στήριξη του κόσμου και θα το εκλάβω ως ψήφο εμπιστοσύνη στο πρόσωπό μου. Ή τώρα, δεν θα πω τη λέξη ποτέ, τώρα το έχει ανάγκη ο Όφη όσο ποτέ, περισσότερο από ποτέ. Είναι αρκετές οι δυσκολίες, δεν είναι όσες μόνο ανέφερα προσφάτως. Ίσως να είναι και πολύ περισσότερες οι δυσκολίες και πολύ μεγαλύτερες οι ανάγκες. Εγώ λοιπόν τώρα ζητάω τη στήριξη των Ηρακλειωτών. Όχι όταν ουμιγέννητο. Εύχομαι και δεν πιστεύω να συμβεί ποτέ. Όχι όταν θα υποβαστεί ο Όφης. Τώρα, σε περίπτωση που δεν θα συμβούν όλα αυτά όσα ανέφερα, μία από τα ίδια, δεν αλλάζει τίποτα. Θα συνεχιστεί η ίδια κατάσταση, τα σχόλια, η καθημερινότητα, οι προσπάθειες, η αλλαγή προσώπων, η εναλλαγή προσώπων. Δηλώνω όμως ότι η ευθύνη πλέον, θεωρώ από τη σημερινή ενημέρωση προς όλο τον κόσμο, θα βαρύνει όχι μόνο τους διοικούντες, αλλά και όλους όσους δηλώνουν και αγαπάνε τον Όφη. Πάντα σύμφωνα με τα όσα ανέφερα. Σας καταθέτω επίσης, στο τέλος, έναν λογαριασμό στην Παγκρίτια Συνεταιριστική Τράπεζα. Ανήκει στο Σύλλογο Μετόχων μέχρι σήμερα της ΠΑΕ Όφη
σήμερα έχει μηδενικό υπόλοιπο λογαριασμό, σε όσες περιπτώσεις προτρέξουν ή καταθέσουν οποιοσδήποτε να δηλώνει το όνομά του, το αφημί του και το τηλέφωνο του προκειμένου να γίνει μετοχοποίηση, αλλά αυτό θα γίνει, θα πρέπει να γίνει στην παρούσα φάση και είναι αναγκαίο σε διάστημα 10 ημερών από σήμερα, πέραν της ροής των πραγμάτων εν καιρό, αλλά εγώ δεν μιλάω για τον εν καιρό, μιλάω για το τώρα.